Οι Βρετανικές νήσοι θεωρούνταν ανέκαθεν τόποι, γεμάτοι με τεράστια μυστήρια. Πριν από την άφιξη των Ρωμαίων, θεωρούνταν ακόμη και μαγικές. Αλλά μετά τη Ρωμαϊκή κυριαρχία σε μεγάλο μέρος της επικράτειας, πολλά πράγματα άρχισαν να αλλάζουν. Ο πολιτισμός των Λατίνων άρχισε να εξαπλώνεται και η πίστη σε μια μονοθεϊστική θρησκεία, όπου ένας θεός κυβερνά κυρίαρχα το σύμπαν, εξαπλώθηκε σε όλη τη Βρετανία. Όμως η επιρροή των αρχαίων θεών της Βρετάνης δεν είχε εγκαταλείψει τη χώρα και οι πιο ένθερμοι πιστοί και ιερείς τους θεωρούνταν ότι διέθεταν υπερφυσικές δυνάμεις. Όμως η ηγεμονία της Ρώμης στα νησιά είχε φτάσει στο τέλος της. Η Μεγάλη Αυτοκρατορία έπεσε και στην Αγγλία άρχισε μια σκοτεινή περίοδος. Τα εδάφη υποτάχθηκαν στην απληστία και τη δίψα για εξουσία. Αδέλφια πολεμούσαν εναντίον αδελφών σε έναν ατελείωτο πόλεμο για την κυριαρχία στα νησιά. Οι πόλεις, ένδοξες στο παρελθόν, έγιναν, μετά την πτώση των Ρωμαίων, η εισβολή στην Αγγλία από τις βάρβαρες φυλές των Αγγέλων και των Σαξώνων φάνηκε σαφές σημάδι ότι ο Θεός είχε εγκαταλείψει τις χώρες αυτές. Είχε όμως προφητευτεί ότι η επιστροφή δύο αδελφών θα έδινε και πάλι φως στις χώρες αυτές. Αυτοί ήταν ο Άμβρος και ο Ούθερ Πεντράγκον. Τα αδέλφια πολέμησαν εναντίον των άγριων Σαξώνων βαρβάρων και της τυραννίας του Βορτίγκερα. Στα πεδία των μαχών ανέκτησαν το δικαίωμα στο στέμμα της Βρετανίας. Η βασιλεία του Άμβροσου ήταν σύντομη και ο νεότερος αδελφός του υπαγόρευσε τις τύχες της χώρας. Ο Ούθερ Πεντράγκον αναγνωρίστηκε ως γενναίος πολεμιστής, αλλά δεν αναγνώρισαν πλήρως όλοι οι ευγενείς την εξουσία του. Για αρκετά χρόνια ο Ούθερ πολέμησε κατά των Σαξώνων και αύξησε το βασίλειό του μέσω κατακτήσεων. Η σκληρή καρδιά του βασιλιά της Βρετανίας, που δεν είχε βιώσει ποτέ τον πόνο του πάθους, ήταν έτοιμη να συντριβεί από μια απροσδόκητη επίσκεψη. Μαζί με τον σύζυγό της, τον Δούκα Γκόρλο της Κορνουάλης, μπήκε στο δωμάτιο η δούκισσα Ινγκίν, η πιο όμορφη γυναίκα που είχε δει ποτέ ο Ούθερ. Ο Δούκας σύστησε τη σύζυγό του στον ηγεμόνα. Η Ινγκίν φαινόταν να προέρχεται από το μυστικιστικό Άβαλον, μια χώρα όπου η μαγεία εξακολουθούσε να έχει μεγάλη δύναμη. Κατά τη διάρκεια της δεξίωσης που παρέθεσε ο βασιλιάς, ο Δούκας της Κορνουάλης συνειδητοποίησε ότι οι προθέσεις του βασιλιά απέναντι στη σύζυγό του δεν ήταν οι καλύτερες. Η Ίγκρα είπε στον σύζυγό της ότι ο βασιλιάς της είχε κάνει μια απρεπή πρόταση. Ο Δούκας έγινε έξαλλος, αλλά κατάφερε να ελέγξει τον θυμό του μέχρι το τέλος της δεξίωσης. Την αυγή, ο Δούκας και η σύζυγός του έφυγαν γρήγορα από το βασιλικό κάστρο χωρίς να αποχαιρετήσουν. Όμως ένας από τους φρουρούς του Ούθερ, που είχε δει την αναχώρηση των επισκεπτών, είπε γρήγορα στον βασιλιά για το επεισόδιο. Ο βασιλιάς έγινε έξαλλος και διέταξε έναν αγγελιοφόρο να κυνηγήσει τον Δούκα για να του παραδώσει μία επιστολή βασιλικής κλήσης. Το μήνυμα έλεγε ότι ο Δούκας και η Δούκισσα θα έπρεπε να παρουσιαστούν αμέσως ενώπιον του βασιλιά. Ο Ούθερ γνώριζε ότι ήταν αδικαιολόγητο καθήκον του υποτελούς του να παρίσταται στην κλήση του βασιλιά του και η άρνηση ενός τέτοιου καθήκοντος θα μπορούσε να θεωρηθεί πράξη προδοσίας. Αλλά ο Δούκας ήξερε ότι η πραγματική πρόθεση του βασιλιά ήταν να αποπλανήσει τη σύζυγό του. Για τον λόγο αυτό είπε στον αγγελιοφόρο ότι δεν θα επέστρεφε στο κάστρο μαζί της, διότι είχε μια επίγουσα δουλειά που απαιτούσε την προσοχή του. Συγκλονισμένος από παθιασμένη οργή, ο βασιλιάς διέταξε να συγκεντρωθεί ο στρατός του για να βαδίσει στην Κορνουάλη και να δώσει ένα μάθημα στον επαναστατημένο Δούκα. Ο Δούκας της Κορνουάλης διέταξε να ενισχυθεί το φρούριό του για να προετοιμαστεί για πόλεμο. Οι στρατοί του Δούκα και του Ούθερ συναντήθηκαν στο πεδίο της μάχης, αλλά το αποτέλεσμα ήταν ασαφές. Ο Δούκας επέλεξε να αμυνθεί μέσα στο κάστρο του, καθώς πίστευε ότι ο βασιλιάς δεν είχε την απαραίτητη δύναμη για μια επιτυχή πολιορκία. Ο Ούθερ πολιόρκησε το φρούριο του Τινέλ, όπου κατέφυγαν ο Δούκας Γκόρο και ο Ιγκίν. Η πολιορκία συνεχιζόταν για μεγάλο χρονικό διάστημα
και δεν φαινόταν να πλησιάζει το τέλος της, καθώς ο Δούκας είχε καταφέρει να συγκεντρώσει πολλές προμήθειες πριν από την άφιξη των βασιλικών στρατευμάτων. Ο βασιλιάς είχε αιμονή με την Ήγγιν. Αυτή η μακρά πολιορκία δεν φάνηκε να συμβάλλει θετικά στην ψυχική υγεία του Ούθερ. Μη έχοντας άλλη διέξοδο, ο Ούθερ κάλεσε τον Σερ Όλους, το δεξί χέρι του βασιλιά, και του είπε «Μόνο ένας άνθρωπος μπορεί να δώσει τέλος στην ταλαιπωρία μου και ξέρεις ποιος είναι αυτός. Βασιλιά μου, δεν έχουμε ανάγκη αυτόν τον σατανιστή. Είσαι ο νόμιμος βασιλιάς της Βρετάνης, χρησμένος από τον Θεό». «Ναι, ξέρω ποιος είμαι, αλλά πιστεύω ότι ο Θεός δεν είναι πολύ διατεθειμένος να βοηθήσει έναν από τους εκλεκτούς του να μην σέβεται μία από τις 10 εντολές». Δυσαρεστημένος, ο Όλους κατευθύνθηκε καλπάζοντας προς τα ουαλικά εδάφη για να στρατολογήσει τον παλιό φίλο του βασιλιά. «Ποιος είναι εκεί?» «Ο Σερ Όλους, με εντολή του βασιλιά Ούθερ». «Γιατί άργησες τόσο πολύ? Είμαι έτοιμος εδώ και ώρες». «Απατεώνα, δεν με εντυπωσιάζεις προσποιούμενος ότι με περίμενες ήδη». «Μην είσαι ανόητος, Λους. Περιμένω εδώ και χρόνια για το αληθινό κάλεσμα του νησιού Άλμπιαν». Ο βασιλιάς αναθάρισε, βλέποντας τον Ολούς να πλησιάζει με τον φίλο του. «Μέρλιν, παλιό μου φίλε, νόμιζα ότι δεν θα έβλεπα ποτέ ξανά αυτό το ρητιδιασμένο πρόσωπό σου. Οι γκρίζες τρίχες σου δείχνουν ότι κι εσύ δεν αναζωογονείσαι». Ο Ούθερ είπε στον Μέρλιν ότι ήταν αναστατωμένος από τότε που συνάντησε τη δούκισσα Ιγγίν και δεν ήξερε πού να στραφεί, γιατί αυτή η δυσάρεστη επιθυμία τον κατέτρωγε από μέσα του. «Ξέρω πώς να σε κάνω να ενωθείς με την όμορφη Ιγκρέιν, αλλά αυτό θα έχει κάποιο κόστος. Θα πληρώσω ό,τι χρειαστεί για να περάσω έστω και μια νύχτα με αυτή την απίστευτη ραβδωτή γυναίκα. Θα κάνω ό,τι μου ζητήσεις, αλλά αυτή η ένωση θα έχει ως αποτέλεσμα τη γέννηση ενός παιδιού που πρέπει να μου παραδώσεις. Θα θυσιάσεις το παιδί σε μια από τις τελετουργίες σου». «Φυσικά όχι. Η μεγαλειότητά σας περνάει πολύ χρόνο με αυτόν τον απλοϊκό, τον Σερ Όλους. Παρεμπιπτόντως, τον χρειαζόμαστε εδώ. Θα παίξει σημαντικό ρόλο στο σχέδιό μας». Με το σούρουπο, ο Σερ Όλους διέταξε να αρθεί η πολιορκία του φρουρίου του Τινέλ και οι άνδρες να επιστρέψουν στα σπίτια τους. Από ψηλά στο τείχος, ο Δούκας της Κορνουάλης διαισθάνθηκε ότι ο στρατός του Ούθερ έδειχνε αδυναμία και διέταξε τους άνδρες του να προετοιμαστούν για την επίθεση. Ο Γκόρο και οι υπότες του έφυγαν από το φρούριο για να συντρίψουν τις δυνάμεις του Ούθερ που υποχωρούσαν. Εν τω μεταξύ, ο Ούθερ και ο Μέρλιν περίμεναν κρυμμένοι την αναχώρηση του Δούκα. «Ήρθε η ώρα!» Ο Μέρλιν πέταξε τον μανδύα του και άρχισε την τελετουργία του. Ο Ούθερ ένιωσε γοητεία και φόβο, καθώς παρακολουθούσε τον πανίσχυρο Δριίδη να επικαλείται τις δυνάμεις της φύσης και της καταγωγής. Ο Μέρλιν έβγαλε μια σκόνη από ένα από τα σακουλάκια που είχε γύρω από τη μέση του και την πέταξε στον βασιλιά. Όταν το σύννεφο της σκόνης διαλύθηκε, ο Ούθερ είχε πάρει τη μορφή του Δούκα της Κορνουάλης. Ο βασιλιάς οδήγησε στο φρούριο του Δούκα. «Ο Δούκας επέστρεψε! Ανοίξτε τις πύλες!» Η μεταμφίεση του Ούθερ φαινόταν τέλεια. Διέταξε το άλογό του να παραμείνει σε ετοιμότητα γιατί δεν θα αργούσε. Ο βασιλιάς ανέβηκε στο δωμάτιο της δούκισσας, όπου στεκόταν η Ιγγίν με την κόρη της Μοράνα στην αγκαλιά της. Το κοριτσάκι έτρεξε να αγκαλιάσει τον υποτιθέμενο πατέρα της. «Ο μπαμπάς επέστρεψε». Ο Ούθερ απέφυγε το παιδί. «Φύγε από το δωμάτιο, παιδί μου». Η Μοργάνα απομακρύνθηκε από το δωμάτιο από μία από τις υπηρέτριες. Αλλά το κορίτσι αισθάνθηκε ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Ο Ούθερ πλησίασε την αγαπημένη του, η οποία έκπληκτη είδε το λάγνο βλέμμα στο πρόσωπο του συζύγου της. Ο βασιλιάς κατέλαβε τον Ιγκρέιν και απελευθέρωσε όλο του το πάθος. Το ερωτευμένο ζευγάρι ξύπνησε από τις κραυγές της Μοργάνα. «Ο μπαμπάς είναι νεκρός! Ο μπαμπάς είναι νεκρός!» Η Ίγκιν έτρεξε να βοηθήσει την κόρη της και ο Ούθερ βρήκε την ευκαιρία να φύγει από το κάστρο.
Ο βασιλιάς έφυγε από το φρούριο πριν από την αυγή και ο στρατός του Δούκα επέστρεψε γρήγορα. «Ο μπαμπάς είναι νεκρός». «Ηρέμησε, παιδί μου. Όλα είναι εντάξει». Καθώς ο στρατός πλησίαζε, η Ιγγίν είδε το πτώμα του συζύγου της να μεταφέρεται από τους άνδρες του. Η Ιγγίν έτρεξε να δει τι συνέβαινε. «Τα συλληπιτήριά μου, κυρία. Πέθανε πολεμώντας γενναία». «Αλλά πώς?» «Η υποχώρηση των ανδρών του Ούθερ ήταν παγίδα. Μας έστησαν ενέδρα κατά τη διάρκεια της νύχτας εκατοντάδες τοξότες». «Αυτό είναι αδύνατον», με επισκέφτηκε απόψε. Σίγουρα ήταν το πνεύμα του που ήθελε να αποχαιρετήσει την αγαπημένη του. Η Ιγγίν παρηγορήθηκε από τις κυρίες που την περίμεναν και οδηγήθηκε στο δωμάτιό της. Ο Ούθερ οδήγησε γρήγορα τον στρατό του στο φρούριο του Τίνελ για να διαπραγματευτεί όρους ειρήνης. Η Δούκισσα και οι 3 θλιμμένες κόρες της υποδέχθηκαν τον βασιλιά. Η μικρή Μοργάνα κοίταξε τον Ούθερ με ένα βλέμμα γεμάτο με το πιο αγνό μίσος. «Θέλω να επισφραγίσω μία διαρκή ειρήνη μεταξύ των οικογενειών μας. Μέσω του γάμου θα σχηματίσουμε μία ακατάλητη συμμαχία. Με αυτόν τον τρόπο τα δικαιώματα της οικογένειάς σας θα διατηρηθούν». Λίγες ημέρες αργότερα, ο γάμος τελέστηκε μεταξύ του Ούθερ και της Ιγγίν. Κατά τη διάρκεια της γαμήλιας νύχτας τους, εκείνη αποκάλυψε στον βασιλιά ότι ήταν έγκυος. «Και τίνος παιδί είναι αυτό?» «Του Δούκα, έτσι νόμιζα. Αλλά δεν ξέρω πια. Δεν επισκεπτόταν το δωμάτιό μου για μήνες. Αλλά τη νύχτα του θανάτου του με επισκέφθηκε το πνεύμα του». Ο Ούθερ ένιωσε ανακούφιση που ήξερε ότι το παιδί της γυναίκας του ήταν δικό του. Το παιδί γεννήθηκε. Ήταν ένα όμορφο, υγιές αγόρι. Αλλά ο Μέρλιν σύντομα εμφανίστηκε στο κάστρο Τίνελ για να φέρει αυτό που του είχαν υποσχεθεί. «Ήρθε η ώρα, βασιλιά μου. Παρέδωσε μου το παιδί όπως μου υποσχέθηκες». Ο Ούθερ άρπαξε το παιδί από την αγκαλιά της μητέρας, η οποία προσπάθησε να αντισταθεί. «Δώσε μου πίσω το αγόρι μου». Ο Ούθερ παρέδωσε το αγόρι στον Μέρλιν. «Μην παραδώσεις το γιο σου σε αυτό το τέρας, άρχοντά μου. Σε οικετεύω. Είναι ο μοναδικός κληρονόμος του θρόνου της Βρετανίας». Έδωσα μια υπόσχεση σε αυτόν τον άνδρα και ήρθε η ώρα να την τηρήσω. Έχετε μάτια, σερ όλους. Αυτά τα μάτια έχουν δει δεκάδες μάγους σαν εσένα να καταλήγουν στην κόψη του σπαθιού των ανθρώπων του Θεού. Αλήθεια, τότε ίσως δεν είσαι τόσο άχρηστος όσο νόμιζα. Έλα μαζί μου. Πρέπει να διασφαλίσουμε το μέλλον των νησιών. Ο Μέρλιν και ο σερ όλους πήγαν μαζί στα εδάφη ενός ευγενούς υπότη, γνωστού ως Σκτόρ. Ο Μέρλιν παρέδωσε το παιδί στον υπότη και του ζήτησε να το μεγαλώσει ως υιοθετημένο γιο του. «Φρόντισε καλά το παιδί, Σκτόρ. Η μοίρα των βασιλείων μας είναι στα χέρια σου». Ο Μέρλιν και ο σερ όλους έφυγαν και άφησαν το παιδί στη φροντίδα ενός έντιμου υπότη, ο οποίος θα είχε πολλά να διδάξει στο αγόρι, το οποίο θα γινόταν γνωστό ως Αρθούρος. Ο Ούθερ Πεντράγκον, ο βασιλιάς της Βρετανίας, είχε δώσει τον πρωτότοκο γιο του στον Μέρλιν. Με τη διαδοχή του εξασφαλισμένη, ο Ούθερ ήθελε να παρηγορηθεί στη βασιλεία του. Ο βασιλιάς ήθελε να εκπληρώσει την προφητεία που του είχε πει κάποτε ο Μέρλιν. Η προφητεία αυτή αποκάλυπτε ότι θα αναδυόταν ένας μεγάλος βασιλιάς, που θα ένωνε όλες τις χώρες κάτω από έναν μονάρχη, ο οποίος θα έφερνε ειρήνη και ευημερία στο νησί της Βρετανίας. Ο Ούθερ χρειαζόταν θαραλέους συμμάχους για να γίνει αυτός ο βασιλιάς. Για την αποστολή αυτή συγκέντρωσε τους καλύτερους και ευγενέστερους πολεμιστές της Βρυτάνια. Ο Μέρλιν οδήγησε τον βασιλιά σε μια περιοχή όπου υπήρχε ένας εξωτικός γεωλογικός σχηματισμός δίπλα στη θάλασσα. Οι αρχαίοι έλεγαν ότι οι θεοί είχαν θέσει εδώ τα θεμέλια του βασιλείου που θα έφερνε φως στη Βρετανία. Πάνω σε αυτά τα ισχυρά θεμέλια θα ανεγείρω την πρωτεύουσα του βασιλείου μου. Αυτό το φρούριο θα είναι γνωστό ως Κάμελοτ. Για να φέρει εις πέρας αυτό το κολοσιαίο έργο, ο βασιλιάς απέτησε από τους υποτελείς του να συνεισφέρουν ένα μεγάλο ποσό πόρων και εργασίας. Η κατασκευή του πιο λαμπρού φρουρίου
προχώρησε με καλούς ρυθμούς. Αλλά ακόμη και έτσι θα χρειάζονταν αρκετά χρόνια για να ολοκληρωθεί το κάστρο. Πολλοί όμως δεν έμειναν ικανοποιημένοι από την κατασκευή του παλατιού. Ορισμένοι ευγενείς δεν ήθελαν να πληρώσουν αυτούς τους φόρους και ο κλήρος μισούσε την ιδέα της ανέγερσης μιας νέας πρωτεύουσας σε ένα μέρος τόσο ιερό για τους παγανιστές Κέλτ. Εκτός από τις εσωτερικές συγκρούσεις, η απειλή των Σαξώνων εισβολέων αποσταθεροποίησε την κυβέρνηση του Ούθερ. Ο βασιλιάς κάλεσε τους στρατούς των υποτελών του για να πολεμήσουν τους εισβολείς. Δεν υποψιαζόταν ότι κάποιοι συνομωτούσαν εναντίον του άρχοντά τους. Μαζί με το πολεμικό του συμβούλιο, ο Ούθερ καθόρισε τη στρατηγική για τη μεγάλη μάχη που θα γινόταν την επόμενη μέρα. Γνώριζε ότι οι Σάξονες ήταν γενναίοι πολεμιστές, επομένως η χρήση μόνο ομής βίας δεν θα ήταν η καλύτερη στρατηγική. Την επόμενη ημέρα, ο Ούθερ τοποθετήθηκε στην εμπροσθοφυλακή του στρατού του για να ηγηθεί της επίθεσης κατά των γραμμών των Σαξώνων. Συνειδητοποιώντας την ευπάθεια του βασιλιά, ο ηγέτης των Σαξώνων διέταξε ολομέτωπη επίθεση του στρατού του. Εξάλλου, αν ο Ούθερ έπεφτε, θα κατέρεε και ολόκληρη η Βρετανία. Ο Ούθερ συνειδητοποίησε ότι ο εχθρός του είχε τσιμπήσει το δόλωμα και έδωσε εντολή στον Αΐντ να διατάξει στρατεύματα κρυμμένα σε ένα κοντινό άλσος να επιτεθούν στα πλευρά των αντιπάλων τους. Ο βασιλιάς, σε κατάσταση σοκ, άργησε να συνειδητοποιήσει γιατί οι υποτελείς του δεν επιτέθηκαν. Ο Ούθερ είχε προδοθεί. Ακόμα και αν ήταν λιγότεροι, ο βασιλιάς και οι άνδρες του πολέμησαν με απίστευτη γενναιότητα. Ο Ούθερ τραυματίστηκε σοβαρά στη μάχη, αλλά ακόμη και αυτό δεν τον έκανε να σταματήσει να πολεμά. Ο αρχηγός των Σαξώνων πολεμιστών συνειδητοποίησε ότι για να νικήσει τον αντίπαλό του θα έπρεπε να θυσιάσει ένα μεγάλο μέρος του στρατού του. Εξάλλου, οι Βρετανοί, σαν κυνηγημένα θηρία, πολεμούσαν με αξιοσημείωτη αγριότητα. Διέταξε λοιπόν μια στρατηγική υποχώρηση, επιτρέποντας στον στρατό να διατηρήσει ενέργεια για να πολεμήσει μια άλλη μέρα. Οι Βρετανοί πανηγύρισαν τη νίκη, χωρίς να συνειδητοποιούν ότι επρόκειτο για μια πραγματική πύριο νίκη. «Φέρτε μου το βασιλικό σπαθί! Επίθεση!» Συνειδητοποιώντας την ευπάθεια του βασιλιά, οι προδότες ευγενείς αποφάσισαν να τον απομακρύνουν από τον θρόνο. «Φύγετε, άρχοντά μου! Θα καλύψουμε την υποχώρησή σας!» Ο βασιλιάς προσπάθησε να φτάσει στο Λονδίνο, αλλά οι πληγές του έχυναν αίμα και οι εχθροί του τον καταδίωκαν. Χωρίς δύναμη, ο βασιλιάς έπεσε από το άλογό του. Ο Ούθερ ένιωσε τη ζωή να εγκαταλείπει το σώμα του όταν άκουσε τη φωνή του Μέρλιν. «Προστάτεψε το σπαθί σου, γιατί από αυτό εξαρτάται η μοίρα όλης της Αγγλίας». Ο Ούθερ χρησιμοποίησε όλη τη δύναμη που του είχε απομείνει για να σηκώσει το σπαθί του και να το καρφώσει σε μία πέτρα. «Δεν θα πάρεις ποτέ αυτό το σπαθί και χωρίς αυτό δεν θα καθίσεις ποτέ στον θρόνο μου». Πολλοί προσπάθησαν να βγάλουν το σπαθί από την πέτρα, αλλά είπαν ότι μόνο ο αληθινός βασιλιάς μπορούσε να το αφαιρέσει. Όσοι προσπάθησαν να σφετεριστούν τον θρόνο της Βρετανίας, κατέληξαν να δολοφονηθούν από τους αντιπάλους τους. Για πολλά χρόνια, το σπαθί του Μπριτάνη περίμενε τον αληθινό βασιλιά. Είχαν περάσει πολλά χρόνια από την πτώση του Ούθερ Πεντράγκον και ο θρόνος της Βρυτάνια παρέμενε κενός. Λίγο μετά τα Χριστούγεννα, όλοι οι ευγενείς της περιοχής κλήθηκαν από τον Αρχιεπίσκοπο του Λονδίνου για να δοξάσουν τον Θεό. Αλλά οι περισσότεροι ενδιαφέρονταν περισσότερο για τα τουρνουά και τις διαμάχες μεταξύ των υποτών, τις γιορτές μετά τις θρησκευτικές εκδηλώσεις. Οι καλύτεροι υπότες από το νησί της Βρετανίας συμμετείχαν στο τουρνουά. Ανάμεσά τους ήταν ο Σερ Έκτορ, ο γιος του Σερ Κέι και ο νεαρός υιοθετημένος γιος του Αρθούρος, ακόλουθος του αδελφού του. Οι υπότες με τις καλύτερες επιδόσεις στους αγώνες μπορούσαν να προσπαθήσουν να αφαιρέσουν το σπαθί της Μπρίτανη, το οποίο ήταν ακόμη προσκολλημένο στον βράχο. Αν κάποιος τα κατάφερνε, το άτομο αυτό θα θεωρούνταν ο νέος βασιλιάς της Βρυτάνια. Οι αρχάριοι υπότες μάχονταν μεταξύ τους σε τουρνουά πονεμένων μονομαχιών, τα οποία είχαν μικρότερο κύρος
από τις κονταρομαχίες. Αλλά σε αυτούς τους αγώνες συγκέντρωναν κύρος για να αποκτήσουν μια μέρα πρόσβαση στην πρώτη λεγεώνα. Κατά τη διάρκεια του τουρνουά, η λεπίδα του σπαθιού του Σέρκα έσπασε. «Άρθουρ, τρέξε στη σκηνή μας και φέρε μου το εφεδρικό σπαθί μου πριν αποκλειστώ». Ο νεαρός υποκόμος έτρεξε με πλήρη ταχύτητα προς την κατασκήνωση και στο δρόμο βρήκε το σπαθί του Μπρίτανη σκαλισμένο σε πέτρα. Δεν γνώριζε την ιστορία του σπαθιού και συνέχισε το δρόμο του. Μέσα στη σκηνή, ο Αρθούρος έψαξε για το εφεδρικό σπαθί, αλλά βρήκε μόνο τη θήκη, ήδη χωρίς σπαθί. Είχε ξεχάσει το σπαθί στο σπίτι. Το αγόρι όμως θυμήθηκε το σπαθί που είχε βρει στο δρόμο. Έτρεξε προς το σπαθί, χωρίς να καταλάβει ότι τον παρακολουθούσαν, χωρίς να ξέρει ότι αυτό ήταν το σπαθί του πατέρα του και ότι είχε κολλήσει στον βράχο. Ο Αρθούρος προσπάθησε να το βγάλει. Έβγαλε το σπαθί από τον βράχο με ευκολία και έμεινε έκπληκτος από την ποιότητα του όπλου. Αλλά δεν είχε χρόνο για χάσιμο και έτρεξε στο τουρνουά. Ο Αρθούρος έδωσε το σπαθί στον αδελφό του. «Επιτέλους, δεν πίστευα ότι θα επέστρεφες». Ο Σερ Κιού έμεινε έκπληκτος όταν είδε τη βασιλική σφραγίδα στη λεπίδα του σπαθιού. «Πρέπει να επιστρέψεις στην αρένα τώρα, αλλιώς θα αποκλειστείς. Κοιτάξτε, έχει το σπαθί του Μπριτάνη». Ο Σέρκ περιτριγυρίστηκε από περίεργους θεατές που δεν πίστευαν στα μάτια τους. «Πώς πήρατε αυτό το σπαθί?» «Το πήρα από την πέτρα και επομένως είμαι ο νέος βασιλιάς της Μπριτάνια». Τότε ήταν που εμφανίστηκε ο Σκτόρ μαζί με τον Αρχιεπίσκοπο του Λονδίνου. «Ορκίζεσαι στο όνομα του Θεού ότι εσύ ήσουν αυτός που αφαίρεσε το σπαθί από την πέτρα». Ο Σερ Κιού βρέθηκε σε αμηχανία και δεν μπορούσε να πει ψέματα μπροστά στον πατέρα του και τον Αρχιεπίσκοπο. «Δεν είπα την αλήθεια. Ο Αρθούρος ήταν αυτός που αφαίρεσε το σπαθί». Οι περισσότεροι υπότες δεν μπορούσαν να πιστέψουν ότι το αγόρι μπορούσε να τα καταφέρει και του ζήτησαν να αποδείξει τι είχε κάνει. Ο Αρθούρος έβαλε το σπαθί πίσω στον βράχο. Ένας τεράστιος υπότης έσπρωξε το αγόρι και προσπάθησε να αφαιρέσει το σπαθί από τον βράχο. Ασκούσε τεράστια δύναμη, αλλά δεν μπορούσε να μετακινήσει το σπαθί. Μία σειρά από υπότες σχηματίστηκε και όλοι προσπάθησαν να αφαιρέσουν το σπαθί, αλλά χωρίς επιτυχία. «Αφήστε το αγόρι να προσπαθήσει ξανά». Οι υπότες έμειναν έκπληκτοι από την άφιξη του διάσημου Κελτιμάγου. «Τι κάνει εδώ ο γιος του διαβόλου?» «Αν κέρδιζα ένα νόμισμα κάθε φορά που το άκουγα αυτό, θα ήμουν ο πλουσιότερος άνθρωπος στη Βρετανία». Ο κόσμος άρχισε να τους φωνάζει να αφήσουν το αγόρι να προσπαθήσει να αφαιρέσει το σπαθί. Μη έχοντας άλλη επιλογή, άφησαν το αγόρι να προσπαθήσει ξανά. Ο Αρθούρος αφαίρεσε το σπαθί από την πέτρα με ευκολία, προς έκπληξη όλων των παρευρισκομένων. Επειδή έβγαλε το σπαθί, αυτό δεν σημαίνει ότι έχει δικαίωμα στο θρόνο. Το δικαίωμά του δεν προκύπτει από το γεγονός ότι έβγαλε ένα παλιό σπαθί από μια πέτρα. Το δικαίωμά του βρίσκεται στο αίμα του. Είναι ο πρωτότοκος γιος του Ούθερ Πεντράγκον. «Τι ανοησίες! Τα λόγια σου δεν έχουν καμία αξία εδώ». «Αλλά τα δικά μου έχουν, αν και δεν μου αρέσει αυτός ο τρελός γέρος. Αυτά που λέει είναι αλήθεια. Ήμουν εκεί όταν ο Μέρλιν παρέδωσε το γιο του βασιλιά στη Σκτά». Ο Σερ Όπους θεωρούνταν ένας από τους πιο αξιοσέβαστους υπότες σε εκείνες τις χώρες και όλοι τον γνώριζαν επειδή ήταν το δεξί χέρι του βασιλιά Ούθερ του Πόστουμους. Ο Σκτόρ πλησίασε τον Αρθούρο με κάποια δυσπιστία στο βλέμμα του. «Όταν ο Μέρλιν σε έβαλε στην αγκαλιά μου, σε αποκάλεσα αμέσως γιο μου. Με μεγάλη μου τιμή σε αποκαλώ τώρα βασιλιά μου». Οι υπότες, ο κλήρος και οι κοινοί θνητοί γονάτισαν μπροστά στον νεαρό βασιλιά, ο οποίος δεν είχε ακόμη συνειδητοποιήσει τι συνέβαινε. Την ημέρα της Πεντηκοστής, ο Αρθούρος στέφθηκε βασιλιάς της Βρετανίας από τον Αρχιεπίσκοπο του Λονδίνου. Ο νεαρός βασιλιάς επεφημήθηκε από τους ευγενείς, οι οποίοι φώναζαν «Ζήτω ο βασιλιάς». Ο Αρθούρος όρισε τον Σερ Όπους ως δεξί του χέρι
και ο Μέρλιν ήταν πάντα παρόν ως σύμβουλός του. Και έτσι άρχισε η βασιλεία του βασιλιά Αρθούρου. Αφού ανέβηκε στο θρόνο της Βρετανίας, ο Αρθούρος, όπως είχε συμβεί και με τον πατέρα του, αντιμετώπισε έντονη αντίδραση από τους ευγενείς της περιοχής. Πολλοί αμφισβήτησαν το δικαίωμά του στο θρόνο και τον θεώρησαν μπάσταρδο. Άλλοι αρνήθηκαν να γονατίσουν μπροστά σε ένα αγόρι που μόλις είχε βγάλει την πάνα του. Ο Αρθούρος είχε επίσης συμμάχους. Ωστόσο, θα ήταν απαραίτητο να προσελκύσει ακόμη περισσότερους ευγενείς στον αγώνα του, επιτρέποντας την ειρήνευση του βασιλείου. Λοιπόν όλους, ξέρω ότι ο πατέρας μου είχε μια δυνατή φιλία με τους βασιλιάδες που ζούσαν στην Ήπειρο. Χωρίς αμφιβολία, κύριε, ο πατέρας σας γνώριζε τη σημασία του να έχεις έναν αληθινό φίλο σε περιόδους ανάγκης. Πρέπει να αποκαταστήσουμε τους δεσμούς φιλίας με αυτούς τους βασιλιάδες. Ενωμένα, τα βασίλειά μας θα είναι ισχυρότερα απέναντι στους εχθρούς μας. Βασίζομαι στην εμπειρογνωμοσύνη σας για να ηγηθείτε εκ μέρους μου μιας αντιπροσωπείας, η οποία θα προσπαθήσει να δημιουργήσει μια αμυντική συμμαχία μεταξύ των βασιλείων μας. Έτσι θα γίνει, μεγαλειότατε. Όλους διέσχισε το κανάλι για να συναντηθεί με τον βασιλιά Μπόρες της Γαλατίας και τον αδελφό του βασιλιά Μπαν του Μπένγκουικ, μιας χώρας γνωστής ως Μικρή Βρετανία. Ο Μπαν δέχτηκε με χαρά την προσφορά συμμαχίας με τον Αρθούρο, διότι η σύζυγός του ήταν έγκυος και ο βασιλιάς ήθελε ο μελλοντικός γιος του να κληρονομήσει ένα ισχυρό και ασφαλές βασίλειο. Ο γιος του θα γινόταν ο πιο διάσημος υπότης στην ιστορία, γνωστός ως Λανσελότ. Με τους ενισχυμένους στρατούς των συμμάχων του, ο Αρθούρος πολέμησε τους επαναστατημένους ευγενείς και νίκησε τους αντιπάλους του, ειρηνεύοντας τη Βρετανία. Με το μεγαλύτερο μέρος των εχθρών του πλέον ηττημένο, ο Αρθούρος εδραιώθηκε στον θρόνο της Βρετάνης. Μια νέα εποχή ευημερίας γεννήθηκε στην Αγγλία. Με τη συμβουλή του Μέρλιν, ο Αρθούρος διέταξε την επανέναρξη της κατασκευής της Ακρόπολης του Κάμελοτ, ένα από τα όνειρα του βασιλιά Ούθερ Πεντράγκον. Η κατασκευή της πόλης απέτησε πολύ υδρότα και δάκρυα, αλλά ξεκίνησε μια νέα χρυσή εποχή στην Αγγλία. Η ευημερία εξαπλώθηκε σε όλη τη Βρετανία και ο Αρθούρος έγινε αγαπητός στον λαό. Ο εμφύλιος πόλεμος μεταξύ των επαναστατημένων ευγενών και του νόμιμου βασιλιά της Βρετανίας αύξησε τον αριθμό των υποτών στις πορείες. Ευγενείς πολεμιστές χωρίς άρχοντες, οι εξορισμένοι πολέμαρχοι, περιπλανιόντουσαν στην Αγγλία άσκοπα και χωρίς σκοπό. Χωρίς να έχουν τίποτα να χάσουν, αυτοί οι υπότες ήταν επικίνδυνοι άνδρες. Ο Αρθούρος ύπευε με τον Μέρλιν στο πλευρό του, συζητώντας την τύχη της Βρετανίας όταν εντόπισαν έναν υπότη σε κίνδυνο. Ήταν ο Σερ Γκρίφετ, ο νεότερος υπότης του Αρθούρου, επιφορτισμένος με την εξόντωση ενός περιπλανόμενου υπότη που προκαλούσε προβλήματα στην περιοχή. Ο νεαρός άνδρας ήταν βαριά τραυματισμένος και με δυσκολία μπορούσε να στηριχτεί στο άλογό του. «Θεέ μου, ποιος σου το έκανε αυτό?» Ήταν ένας εξαιρετικά δυνατός περιπλανόμενος υπότης με πανοπλία μαύρη σαν τη νύχτα. Αρνείται να υποχωρήσει σε όποιον σκοπεύει να διασχίσει το δάσος που προστατεύει. «Μέρλιν, ξέρεις ποιος είναι αυτός ο άντρας? Ποιος τολμά να επιτεθεί σε έναν από τους υπότες μου σε αυτά τα εδάφη?» «Πιστεύω ότι μόνο ένας άντρας αυτής της περιγραφής θα είχε τέτοιο θράσος. Πέλενορ. Είναι τώρα ένας ακτήμονας ευγενής, αλλά κάποτε ήταν βασιλιάς. Αλλά ακόμη και κατεστραμμένος, εξακολουθεί να είναι ένας μεγάλος και επικίνδυνος πολεμιστής. Θα τον φροντίσω εγώ. Μείνε εδώ και πρόσεχε τον Σερ Γκρίφετ». Ο Αρθούρος καβάλισε προς το δάσος, αγνοώντας τη συμβουλή του Μέρλιν να μην αντιμετωπίσει τον μαύρο υπότη. Μέσα στο δάσος, ο Αρθούρος εντυπωσιάστηκε από τις διάφορες ασπίδες που κρέμονταν από τα κλαδιά των δέντρων. Στα οικόσιμα αναγνώρισε τα όπλα κάποιων έμπειρων και γενναίων υποτών, που όλοι είχαν νικηθεί από τον Πελένορ. Στο τέλος του διαδρόμου, με τις εκφοβιστικές ασπίδες, στεκόταν ο μαύρος υπότης, μια σαφώς επιβλητική φιγούρα. «Αυτό το μονοπάτι είναι κλειστό. Γυρίστε πίσω, αλλιώς θα το μετανιώσετε».
Ο Αρθούρος εκείνη τη στιγμή δεν είχε κανένα διακριτικό που να τον προσδιορίζει ως βασιλιά. Το έβρισκε αυτό ωφέλιμο, καθώς μπορούσε να εκτιμήσει τον χαρακτήρα των ανθρώπων χωρίς να τους τρομάζει ο τίτλος του. «Είμαι εδώ για να εκδικηθώ τον Σερ Γκρίφετ και να ελευθερώσω αυτό το πέρασμα μια για πάντα». «Ας είναι! Αλλά μην νομίζεις ότι θα έχεις την ίδια τύχη με τον φίλο σου, γιατί δεν θα ξεφύγεις από εδώ ζωντανός». Οι δύο υπότες χτύπησαν βίαια τα δώρατά τους στην ασπίδα του αντιπάλου τους. Επιτέλους, ένας άξιος αντίπαλος. Είχα κουραστεί να καταρρίπτω υπότες που μόλις και μετά βίας θα χρησίμευαν ως στρατιώτες. Επιτέθηκαν ξανά ο ένας στον άλλο και επικράτησε το αδιέξοδο. Ο Αρθούρος ήταν ήδη υπότης με κάποια εμπειρία, αλλά δεν είχε αντιμετωπίσει ποτέ έναν τόσο ικανό αντίπαλο και είχε κίνητρο από τη μέχρι τώρα απόδοσή του, η οποία ενίσχυσε την αυτοπεποίθησή του. Στην τρίτη αναμέτρηση, το δόρυ του μαύρου υπότη βρήκε ένα κενό στην πανοπλία του Αρθούρου και τον χτύπησε στον ώμο. «Μοιάζεις με έναν από εκείνους τους υπότες που παραδίδονται αμέσως μετά την πρώτη επιφανειακή πληγή». Με την περηφάνεια του πληγωμένη, το αίμα του Αρθούρου έβρασε και πήρε το βασιλικό σπαθί. Η μονομαχία με το σπαθί ήταν βίαιη, αλλά παρά τον τραυματισμό του, ο Αρθούρος πάλευε πολύ γενναία απέναντι σε έναν ισχυρότερο αντίπαλο. Ο Πελένορ κατάφερε ένα ισχυρό χτύπημα που έσπασε το σπαθί του βασιλιά. Η κίνηση διακόπηκε μόνο όταν χτύπησε το κράνος του Αρθούρου. Έπεσε από το άλογό του, αλλά το ένα του πόδι παρέμεινε προσκολλημένο στον αναβολέα. Το άλογο άρχισε να τρέχει και έσυρε τον βασιλιά έξω από το δάσος. Ο τραυματισμένος Αρθούρος κατέρευσε και η μοίρα του φαινόταν αβέβαιη. Όταν ανέκτησε τις αισθήσεις του, είδε την εικόνα της πιο όμορφης νεαρής γυναίκας που είχε γνωρίσει ποτέ. Νόμιζε ότι ήταν άγγελος, γιατί νόμιζε ότι είχε πεθάνει και βρισκόταν στον ουρανό. «Είσαι άγγελος! Η ώρα σου δεν έχει έρθει ακόμα. Το όνομά μου είναι Λαΐδη Γκαβιέ, κόρη του Λέον ντε Γκραντ». Μακριά, ο μαύρος υπότης επέστρεψε στην καλύβα του στο δάσος, όπου προστάτευε αυτό που θεωρούσε τον μεγαλύτερο θησαυρό του. Εκεί βρισκόταν η γυναίκα του και ο μικρότερος γιος του. Το αγόρι είχε συγκινηθεί από το Άγιο Πνεύμα και μια μέρα θα γινόταν ο υπότης που ήταν γνωστός ως Περάλ. Ο Αρθούρος συνήλθε τελικά από τα τραύματα που του προκάλεσε ο μαύρος υπότης. Όμως, μεγάλη θλίψη έπεσε στον βασιλιά, γιατί το βασιλικό σπαθί είχε σπάσει και είχε χαθεί. Χωρίς το ένδοξο σπαθί του Μπριτάνη, φοβόταν ότι ο θρόνος του θα αμφισβητούνταν περαιτέρω. «Μην ανησυχείτε, μεγαλειότατε. Το καλό μπορεί να βγει από το κακό». Τι καλό μπορεί να προκύψει μετά από μια τόσο μεγάλη απώλεια? Το σπαθί της Βρετανίας εκπλήρωσε τον ρόλο του και σας έφερε εδώ. Αλλά τώρα θα πάμε να αναζητήσουμε το σπαθί που θα σας οδηγήσει στο μεγαλείο. Ο Αρθούρος και ο Μέρλιν ξεκίνησαν να αναζητήσουν το όπλο που θα άλλαζε για πάντα τα εδάφη της Αγγλίας. Έφτασαν στις όχθες μιας λίμνης, καλυμμένης από ομίχλη. Ο Μέρλιν άνοιξε τα χέρια του και άρχισε να ψέλνει στη γλώσσα των αρχαίων λαών της Βρετανίας. Εντυπωσιασμένος, ο Αρθούρος ένιωσε τον άνεμο να δυναμώνει όσο ο Μέρλιν τραγουδούσε. Η ρηπή ανέμου που προκάλεσε ο Μέρλιν ανάγκασε τις ομίχλες να διαλυθούν, αποκαλύπτοντας μια ασυνήθιστη σκηνή. Στη μέση της λίμνης, ένα γυναικείο χέρι κρατούσε ένα σπαθί ακριβώς πάνω από τη στάθμη του νερού. «Ποιανού χέρι είναι αυτό που κρατάει ένα τόσο υπέροχο σπαθί?» «Είναι μία από τις κυρίες της λίμνης του Άβαλον, γυναίκες προοικισμένες με τη μαγεία των αρχαίων λαών. Η θρυλική Ακρόπολη του Άβαλον δεν είναι απλώς ένας θρύλος. Αυτό θέλουν οι ιερείς και οι επίσκοποι να πιστεύουν οι άνθρωποι». «Επιτέλους, Μέρλιν, νόμιζα ότι αυτή η μέρα δεν θα ερχόταν ποτέ». «Γεια σου, Βιάιν. Ποιος είσαι εσύ?» «Αισθάνομαι σαν να είσαι από έναν άλλο κόσμο». «Είμαι η Βιαΐν, κυρία του Άβαλον και αρχηγός των κυριών της λίμνης. Παρά τις διαφορές μας, μοιραζόμαστε τον ίδιο κόσμο. Με τη βοήθειά σας,
Ελπίζω ότι θα συνεχίσουμε να τον μοιραζόμαστε. Επιθυμία μου είναι μόνο να διασφαλίσω την ειρήνη όλων των λαών του Μεγάλου Άλμπον. Οι προθέσεις σας φαίνονται ειλικρινείς και γι' αυτό θα έχετε την Άβαλον στο πλευρό σας. Κοιτάξτε αυτό το σπαθί. Το όνομά του είναι Excalibur. Το πεπρωμένο του είναι να ανήκει στον άνδρα που θα φέρει μία χρυσή εποχή σε όλη τη Βρετανία. Αν νομίζεις ότι είσαι αυτός ο άντρας, πήγαινε στην κυρία της λίμνης και εκείνη θα σε κρίνει για να δει αν είσαι άξιος να πάρεις το σπαθί. Αν δεν είσαι, θα σε πάει στον πάτο της λίμνης, όπου θα χαθείς. Ο Αρθούρος έσπρωξε γενναία τη βάρκα πίσω στο νερό και άρχισε να κοπηλατεί προς το σπαθί. Ο Αρθούρος απλώθηκε στην πλώρη, προσπαθώντας να φτάσει το σπαθί. Αλλά μόλις κατάφερε να το πιάσει, η κυρία του έπιασε σφιχτά τον καρπό και τα μάτια της έλαμπαν τρομακτικά, σαν κάρβουνα. Τον τράβηξε κάτω από το νερό και του είπε «Κάνε τον εαυτό σου αντάξιο αυτού του σπαθιού». Ο Αρθούρος, φοβισμένος και μουσκεμα, επέστρεψε στην επιφάνεια με το σπαθί στα χέρια του. Ο βασιλιάς έβγαλε το σπαθί από τη θήκη του και ένιωσε μια τεράστια δύναμη, κάτι που δεν είχε νιώσει ποτέ στη ζωή του. «Ελπίζω να έχεις δίκιο για τον νέο σου μαθητή, γιατί η μοίρα όλης της Βρετανίας θα είναι στα χέρια του». Όταν ο Αρθούρος επέστρεψε στην όχθη του ποταμού, η νεράιδα Βιάιν είχε ήδη φύγει. «Και τώρα, βασιλιά μου, τι θα κάνουμε τώρα?» «Ήρθε η ώρα για την εκδίκησή μου». Ο Αρθούρος και ο Μέρλιν καβάλισαν ξανά στο δάσος του μαύρου υπότη. Ο Αρθούρος κατέβηκε από το άλογό του και προκάλεσε τον μαύρο υπότη σε μονομαχία, με σπαθί, αφού ο βασιλιάς δεν είχε δόρη για κονταρομαχία. Ο Πελένορ ήταν γνωστός ως ένας από τους καλύτερους ξιφομάχους της περιοχής και δέχτηκε με χαρά την πρόκληση. Η μάχη άρχισε και ο Αρθούρος πολέμησε με μεγάλο θάρρος και αυτοπεποίθηση. Αυτό ήταν εκπληκτικό, αν αναλογιστεί κανείς την τελευταία μονομαχία μεταξύ τους, όπου παραλίγο να σκοτωθεί από τον αντίπαλό του. Με ένα δυνατό χτύπημα, ο Άρθουρ έβγαλε το σπαθί του υπότη από το χέρι του. Αφοπλισμένος και ανίσχυρος, ο υπότης δεν είχε άλλη επιλογή από το να παραδοθεί. «Δεν ξέρω πού βρήκες αυτό το υπέροχο όπλο. Με αυτό μοιάζεις με νέο άνθρωπο. Είμαι ο Πέλενορ, ο εκθρονισμένος βασιλιάς του Λιστίνο. Αν μου χαρίσεις τη ζωή, ορκίζομαι ότι η οικογένειά μου και εγώ θα είμαστε πιστοί σε σένα. Ξέρω ότι έχετε επαναστατήσει εναντίον μου στο παρελθόν, αλλά το βασίλειό μου εισέρχεται τώρα σε έναν νέο κύκλο, όπου η ενότητα θα δώσει τη θέση της στη διαίρεση. Έτσι, θα είναι τιμή μου να έχω έναν τόσο έμπειρο υπότη στο πλευρό μου». Αφού συμφιλιώθηκαν με τον βασιλιά Πέλενορ, ο Αρθούρος και ο Μέρλιν αποφάσισαν να επιστρέψουν στην πατρίδα τους. «Πώς σου φαίνεται το νέο σου σπαθί?» «Είναι απλά υπέροχο». «Αλλά πες μου, σου αρέσει περισσότερο το σπαθί ή η θήκη?» «Η θήκη είναι όμορφη, αλλά προφανώς μου αρέσει περισσότερο το σπαθί. Είναι πολύ πιο πολύτιμο». «Κάνεις λάθος. Αν και είναι ένα υπέροχο σπαθί, η θήκη είναι ακόμα πιο πολύτιμη». «Πώς μπορεί να είναι πιο πολύτιμη από το σπαθί?» «Αυτή η θήκη είναι μαγεμένη και αυτός που την έχει δεν θα πεθάνει ποτέ στη μάχη. Ακόμα και αν τραυματιστείς σοβαρά, δεν θα πεθάνεις. Φρόντισε καλά αυτή τη θήκη, γιατί η ζωή σου θα είναι ασφαλής όσο την έχεις». Ο Αρθούρος και ο Μέρλιν έφτασαν στο Κάμελοτ και ο στρατός τους ήταν έτοιμος με εντολή του Σερ Όπους. Ένας από τους συμμάχους του βρισκόταν σε κίνδυνο και μόνο ο Αρθούρος μπορούσε να τον σώσει από τους εχθρούς του. Το μικρό βασίλειο του Καμάρ, ιστορικός σύμμαχος της οικογένειας Πεντράγκον, είχε πρόβλημα. Ο βασιλιάς Λέο Ντε Γκραντ δεν είχε αρσενικό διάδοχο. Έτσι, όποιος παντρευόταν την κόρη του Γκουέν θα ήταν κληρονόμος του τίτλου του Κάμαρντ. Οι Ουαλοί Ευγενείς και ο Δούκας της Βόρειας Ούμπρια είχαν συμφέρον από μια ένωση μεταξύ της Λαΐδης Γκουίρ και του Δούκα, για να εδραιώσουν τη δύναμη αυτού του συνασπισμού στην περιοχή. Με την υποστήριξη του βασιλιά Ράιν, ο Δούκας της Βόρειας Ούμπρια έδωσε στον βασιλιά ένα τελεσίγραφο. Είτε θα παρέδιδε την κόρη του, είτε το φρούριο θα γινόταν σκόνη και οι υπήκοοι του θα πολλούνταν στη σκλαβιά.
Ο Λέον ντε Γκραντ προσευχήθηκε στον ουρανό, διότι οι λιγοστοί στρατιώτες του δύσκολα θα μπορούσαν να συγκρατήσουν μια επίθεση στο φρούριο. Η μόνη του ελπίδα ήταν το σήμα κινδύνου που έστειλε στον βασιλιά Αρθούρο. Ο βασιλιάς της Βρετανίας και οι άνδρες του βάδισαν γρήγορα προς το Καμάρ, γιατί ο Αρθούρος δεν θα αρνιόταν ποτέ να βοηθήσει έναν σύμμαχο σε ώρα ανάγκης. Ο συνασπισμός των εχθρών του Λέον ντε Γκραντ ευνηδιάστηκε από την άφιξη του Αρθούρου και των ανδρών του. Οι βόρειοι εχθροί αποδείχθηκαν γενναίοι, αλλά ανίκανοι να συγκρατήσουν τον βασιλικό στρατό και τους απίστευτους υπότες του. Αφού νίκησε εύκολα το πρώτο κύμα εχθρών, ο βασιλιάς Αρθούρος θέλησε να διαπραγματευτεί. «Γνωρίζω ότι οι άνδρες σας είναι γη της ίδιας γης που γέννησε τους στρατιώτες μου και ότι οι γη της Βρετανίας δεν φεύγουν από τη μάχη όταν είναι απαραίτητο. Αλλά δεν υπάρχει λόγος να λερώσετε το ιερό έδαφος της Βρυτάνια με το αίμα εκατοντάδων γιών σας. Οι πρωταθλητές και των δύο μπορούν να πολεμήσουν σε μία μοναδική μονομαχία για να αποκαλύψουν το αληθινό θέλημα του Θεού». Ο Δούκας χάρηκε με την πρόταση αυτή, καθώς ήταν έμπειρος πολεμιστής και πρωταθλητής του Βορρά στην κονταρομαχία και δέχτηκε πρόθυμα τη μονομαχία. Η πριγκίπισσα του Σαλάρ έκανε νόημα στον πρωταθλητή της, ζητώντας του να εμφανιστεί. Καθώς ο Αρθούρος πλησίασε τη νεαρή κυρία, αναγνώρισε τα όμορφα χαρακτηριστικά της. Πώς θα μπορούσε να ξεχάσει τα όμορφα χαρακτηριστικά της νεαρής κοπέλας, που του είχε σώσει τη ζωή πριν από μέρες? Η Γκουένοφυρ έδεσε το μαντίλι της στην άκρη του δώρατος του Αρθούρου και του ευχήθηκε καλή τύχη για τη σύγκρουση. Οι δύο υπότες πήραν τις θέσεις τους και έσπρωξαν τα άλογά τους ο ένας προς τον άλλον. Ένας μεγάλος κρότος ακούστηκε καθώς τα δύο δώρατα συγκρούστηκαν. Λόγω της σφοδρής σύγκρουσης, ο Δούκας έπεσε από τη σέλα του και προσέκρουσε τρομερά στο έδαφος. Ο Αρθούρος κατέβηκε από το άλογό του και γονάτισε δίπλα στον Δούκα, ο οποίος έδινε τις τελευταίες του ανάσες ενώ πνιγόταν από το ίδιο του το αίμα στο λαιμό του. Ο βασιλιάς σήκωσε το μαντίλι της Γκουένα-Ήρ, ανακοινώνοντας τη νίκη του κατά του εχθρού, και οι στρατιές που εισέβαλαν γύρισαν πίσω και επέστρεψαν στα σπίτια τους. Ο Αρθούρος ζήτησε συγγνώμη που επέστρεψε στην πριγκίπισσα το μαντίλι της σε άθλια κατάσταση, αλλά την ευχαρίστησε για την καλή τύχη του φυλαχτού της. Ο βασιλιάς Λέον ντε Γκραντ δεν κρατήθηκε και αγκάλιασε δυνατά τον σωτήρα του και υποσχέθηκε να του δώσει όποια ανταμοιβή επιθυμούσε. «Ζητώ προκαταβολικά συγγνώμη, γιατί αυτό που λαχταράει περισσότερο η καρδιά μου είναι το ίδιο πράγμα που ήθελαν και αυτοί οι αγενείς κακοποιοί. Το χέρι της πιο όμορφης πριγκίπισσας που έχει δει ποτέ αυτή η χώρα. Από την εποχή των μεγάλων πολεμιστών όπως ο Αχιλλέας δεν έχει υπάρξει γυναίκα ικανή να κερδίσει τόσες καρδιές και με τη δυνατότητα να δημιουργήσει τόση διχόνοια. Και έτσι, όπως προτείνεται στο βιβλίο του Ομήρου, δεν υπάρχει καλύτερος άντρας από τον μεγαλειότατο για να παντρευτεί την Ελένη μας, τη Βρετανίδα. Εξάλλου, κανένας άνδρας δεν θα επαναστατήσει εναντίον σας αναζητώντας την αγάπη της Γκουέν, της μελλοντικής σας βασίλισσας». Αφού υποσχέθηκε την κόρη του στον βασιλιά Αρθούρο, μία υπέροχη έκπληξη ήταν πρώτων πυλών. «Ξέρεις τι είναι αυτό?» «Ένα τραπέζι». «Ναι, αλλά όχι ένα οποιοδήποτε τραπέζι. Αυτό το τραπέζι συμβολίζει ένα όνειρο που είχε ο πατέρας σου. Γύρω από αυτό το τραπέζι θα καθίσουν οι καλύτεροι υπότες αυτού του βασιλείου και υπό τις διαταγές του βασιλιά θα προσπαθήσουν να οδηγήσουν το βασίλειο της Βρετανίας σε μια εποχή χρυσού, όπου θα επικρατεί η δικαιοσύνη, η καλοσύνη και η ειρήνη». Ο Αρθούρος θαύμασε το όνειρο του εκλειπώντος πατέρα του και μάλιστα ορκίστηκε ότι θα έκανε αυτό το όνειρο πραγματικότητα. Ο Αρθούρος αποχαιρέτησε την ύφη και τον μελλοντικό πεθερό του, λέγοντας ότι θα τους συναντούσε ξανά στο νέο του κάστρο το επόμενο καλοκαίρι, όπου θα γινόταν ο βασιλικός γάμος. Το καλοκαίρι είχε επιτέλους φτάσει. Μετά από δεκαετίες σκληρής δουλειάς, η Ακρόπολη του Κάμελοτ είχε επιτέλους χτιστεί. Η μεγαλοπρέπεια αυτής της πόλης ήταν σαν φάρος για όλη τη Βρετανία
σύμβολο τιμής, δικαιοσύνης και συμπόνιας. Οι άντρες της Βρυτάνια θα πετύχαιναν αδιανόητα πράγματα. Αυτό ήταν αναμφίβολα ένα σπάνιο κόσμημα σε έναν κόσμο που καλύπτεται από το σκοτάδι και τη διαφθορά. Η πόλη ήταν γεμάτη κόσμο, γιατί εκείνη την ημέρα θα γινόταν ο πολυαναμενόμενος γάμος μεταξύ του βασιλιά Αρθούρου και της πριγκίπισσας Γκουέν του Κάμαρντ. Βλέποντας τη μέλουσα βασίλισσά του να μπαίνει στην εκκλησία, ο Αρθούρος δεν είχε καμία αμφιβολία ότι είχε παντρευτεί την πιο όμορφη γυναίκα στον κόσμο. Όλοι οι καλεσμένοι χάρηκαν που είδαν την ύφη στο νηφικό θέαμα, εκτός από τον Μέρλιν, ο οποίος διαισθάνθηκε ότι μια τόσο όμορφη νύφη θα μπορούσε να καταστρέψει το βασίλειο. Το ζευγάρι έδωσε τους όρκους του μπροστά στον αρχιεπίσκοπο του Καντέρμπουρι και το βασίλειο της Βρετανίας έμεινε με μια νέα βασίλισσα. Οι υπήκοοι του Αρθούρου, ενθουσιασμένοι με την όμορφη νέα τους βασίλισσα, εξέφρασαν τις ευχές τους στο βασιλικό ζευγάρι, ευχόμενοι υγεία και ότι ένας κληρονόμος του θρόνου της Βρετάνης. Ήταν ένα Σαββατοκύριακο γεμάτο γιορτές, με πάρτι στους δρόμους, συμπόσια στα παλάτια και τουρνουά. Το ίδιο Σαββατοκύριακο, ο Αρθούρος όρισε τους υπότες που θα κάθονταν στη στρογγυλή τράπεζα. Ανάμεσά τους ήταν ο πεθερός του Λέοντε Γκραντ, ο στρατάρχης Σερ Όλους, ο αδελφός του γόνου του Σερ Κέι, ο ανιψιός του και πρωταθλητής του νηφικού τουρνουά Σερ Τζι και πολλοί άλλοι διακεκριμένοι υπότες. Σε αυτό το ακέφαλο τραπέζι θα κάθονταν οσίσοι και θα ορκίζονταν να είναι σωστοί στις πράξεις τους, δίκαιοι και γενναίοι σε καιρό πολέμου ή ειρήνης. Θα αποτελούσαν παράδειγμα για τους άλλους υπότες και τους απλούς ανθρώπους. Αυτοί οι άνδρες θα καβαλούσαν όλο το νησί της Βρετάνης, αναλαμβάνοντας τους κακοποιούς, προστατεύοντας τους ανυπεράσπιστους και φέρνοντας δικαιοσύνη σε αυτές τις χώρες. Οι σημαντικές κατακτήσεις τους αποτελούσαν πηγή δόξας και η χρυσή εποχή αυτών των ανθρώπων που υποσχέθηκε ο βασιλιάς φαινόταν να πλησιάζει. Η μεγαλύτερη επιθυμία κάθε υπότη σε εκείνη τη χώρα ήταν, μέσω των θαραλέων πράξεών του, να γίνει υπότης της στρογγυλής τραπέζης, καθισμένος στο πλευρό του Αρθούρου και των υπέροχων πολεμιστών του. Αφού σχηματίστηκε το τάγμα των υποτών της στρογγυλής τραπέζης, χρειάστηκαν μερικά χρόνια μέχρι να εμφανιστεί ένας υπότης που διέφερε από τους υπόλοιπους. Το όνομά του ήταν Λάνσελοτ και η άφιξή του θα άλλαζε για πάντα τη μοίρα του βασιλείου του Αρθούρου. Όταν ο νεαρός βασιλιάς Αρθούρος ανέλαβε την εξουσία, ήρθε αντιμέτωπος με πολλές εσωτερικές διαφωνίες. Αρκετοί ευγενείς θα ξεσηκώνονταν εναντίον του, αλλά ο Αρθούρος είχε και συμμάχους. Ο βασιλιάς Μπον του Μπένγκουικ ήταν ένας από αυτούς και χάρη στη βοήθειά του, ο Αρθούρος κατάφερε να ειρηνεύσει το βασίλειό του. Επιστρέφοντας στο βασίλειό του, το οποίο βρισκόταν πέρα από τη μάχη, ο βασιλιάς Μπον θα συναντούσε τον μικρότερο γιο του, ο οποίος είχε γεννηθεί κατά τη διάρκεια της απουσίας του. Θα βαφτιζόταν Γκάλαχαντ, αλλά θα έμενε στην ιστορία με το παρατσούκλι Λάνσελοτ. Ο βασιλιάς Μπον θα βρεθεί σύντομα σε σοβαρό πρόβλημα. Υπήρχε ένας Φράγκος βασιλιάς, ονόματι Κλάους, του οποίου οι επεκτατικές φιλοδοξίες και η τυραννία θα τον καθιστούσαν επικίνδυνο εχθρό του βασιλιά Μπον και του αδελφού του Μπόρες. Ο πόλεμος ήταν αναπόφευκτος. Οι αδελφοί βασιλείς θα οδηγούσαν τα στρατεύματά τους για να αναμετρηθούν με τον μεγάλο στρατό του βασιλιά Κλάους, που ήταν σταθμευμένος στην περιοχή της Γαλατίας. Ο Μπον και ο Μπόρες υπολόγιζαν στη βοήθεια των νεαρών γιών τους, οι οποίοι μόλις είχαν χρηστεί υπότες του Σιρ Λίνελ και του Σιμπόρ του νεότερου. Ακολούθησε μία μεγάλη μάχη και οι σύμμαχοι του Αρθούρου θα έπαιρναν μία δύσκολη νίκη. Παρά τη νίκη στη μάχη, ο στρατός του βασιλιά είχε σχεδόν καταστραφεί. Επιπλέον, ο βασιλιάς Μπορ θα χάσει τη ζωή του στη μάχη και οι νεαροί υπότες Λάιονελ και Μπόρς εχμαλωτίστηκαν. Ο βασιλιάς Μπον επέστρεψε στο φρούριό του με τους υπόλοιπους άνδρες του, γνωρίζοντας ότι ο Κλάους, παρά την ήττα του, είχε ακόμα πολλούς άνδρες σε εφεδρεία. Δεν θα αργούσε να πολιορκήσει το φρούριο. Ο Μπον κατάλαβε ότι το φρούριό του θα μπορούσε να αντέξει για μεγάλο χρονικό διάστημα
αλλά η πτώση του θα ήταν αναπόφευκτη. Ο Μπον είχε ακόμη μια τελευταία εναλλακτική λύση. «Αγαπητοί μου, πρέπει να φύγουμε για τα εδάφη του Αρθούρου, όπου εσύ και ο μικρός Γκάλαχαντ θα είστε ασφαλείς. Με τη βοήθεια του στρατού του Αρθούρου θα διώξουμε τους άνδρες του Κλάους από τα εδάφη μας». Πριν ο εχθρικός στρατός περικυκλώσει το φρούριό τους, ο βασιλιάς Μπον, η σύζυγός του Ελέιν και το μωρό τους κατάφεραν να διαφύγουν. Καθώς οδηγούσαν μέσα από ένα πυκνό δάσος, ο Μπον, ο οποίος ήταν χριστιανός, αλλά εξακολουθούσε να είναι προσκολλημένος στους παλιούς θεούς της Βρετάνης, ζήτησε από εκείνους να τους προστατεύσουν κατά τη διάρκεια αυτού του επικίνδυνου ταξιδιού. Τότε ο Μπον χτυπήθηκε από ένα βλήμα που τον έριξε από το άλογό του. «Αυτή τη φορά δεν θα ξεφύγεις, ευγενικέ βασιλιά Μπον». Αυτός ήταν ο Κλάους, που χαιρόταν για την νίκη του επί του εχθρού του. Ο Μπον φώναξε στη γυναίκα του να φύγει και να σώσει τη ζωή του γιού του. Η Ελέιν κάλπασε γρήγορα προς τις όχθες μιας λίμνης, αλλά ήξερε ότι την καταδίωκαν. Το άλογό της κόλλησε στη λάσπη και δεν μπορούσε πλέον να προχωρήσει, ενώ τα τσιράκια του Κλάους πλησίαζαν. Τότε ήταν που, μέσα από τα νερά, αναδύθηκε μια όμορφη και ευγενική φιγούρα. Συστήθηκε ως Βίβιεν, η κυρία της λίμνης, και ζήτησε από τη βασίλισσα να της παραδώσει το παιδί. Εκείνη με απίστευτο τρόπο περπάτησε πάνω στη λάσπη χωρίς να βυθιστεί. Η κυρία της λίμνης χρειάστηκε να πιέσει δυνατά για να χωρίσει το παιδί από την αγκαλιά της μητέρας, η οποία αντιστάθηκε και έκλαιγε. Με το παιδί στην αγκαλιά της, το οποίο χαμογελούσε στη νεράιδα του Άβαλον, είπε ότι από εκείνη τη μέρα θα είναι γνωστό ως Λάνσελοτ της λίμνης. Ο βασιλιάς Μπον θα σκοτωνόταν από τον Κλάους, ο οποίος σφετερίστηκε το θρόνο του. Η Ελέιν θα εντασσόταν σε ένα μοναστήρι για να περιμένει να εκπληρωθεί η υπόσχεση της Βίβιεν. Ως ενήλικας, ο γιος της θα επέστρεφε ως μεγάλος υπότης και θα έπαιρνε πίσω όλα όσα του ανήκαν δικαιωματικά. Αφού έσωσε τον γιο του βασιλιά Μπον του Μπένγκουικ από μία τρομερή μοίρα, η κυρία της λίμνης πήρε το παιδί στο Άβαλον, μία μυθική χώρα, της οποίας η αρχαία μαγεία ήταν ακόμα πολύ παρούσα. Ήταν ένα πανέμορφο μέρος αγκαλιασμένο από τη φύση, αλλά εκτός από εκείνους που ζούσαν εκεί, η τοποθεσία του ήταν εντελώς άγνωστη. Εκεί ζούσαν οι νεράιδες της λίμνης, γυναίκες προοικισμένες με εξαιρετικές δυνάμεις. Η Βίβιεν ήξερε ότι το πεπρωμένο του μωρού ήταν τεράστιο και ότι το όνομά του θα τραγουδιόταν σε όλο τον κόσμο. Στη χώρα των κυριών της λίμνης θα μετονομαζόταν σε Λάνσελοτ της λίμνης. Η Μοράνα, ετεροθαλής αδελφή του βασιλιά Αρθούρου, ζούσε επίσης στο Άβαλον. Εκπαιδευόταν για να γίνει η μελλοντική κυρίαρχος του Άβαλον. Η Μοράνα έμεινε έκπληκτη από τη ζωτική δύναμη που εξέπεμπε το παιδί. Ο Λάνσελοτ μεγάλωσε σε αυτή τη μαγική χώρα και είχε μία κάπως μοναδική παιδική ηλικία. Ωστόσο, όταν ήταν περίπου 10 ετών, του παρουσιάστηκε ο νέος του Κιδεμόνας. Το όνομά του ήταν Σερ Πέλος. Ήταν ένας από τους καλύτερους υπότες του βασιλιά Αρθούρου. Τον έσωσε η λαΐδη της λίμνης όταν είχε τραυματιστεί θανάσιμα και για να αποτρέψει τον θάνατό του, η Βίβιεν τον πήγε στο Άβαλον. Ο Πέλους ήταν ένας θαυμάσιος δάσκαλος και ένας άριστος ξιφομάχος. Εκπαίδευσε τον Λάνσελοτ να κατέχει διάφορα όπλα. Προετοίμασε επίσης το αγόρι να κατακτήσει τις τέχνες της ιππασίας και της μονομαχίας. Ο μαθητής του αποδείχθηκε υποδειγματικός μαθητής, επαναλαμβάνοντας κάθε άσκηση μέχρι να φτάσει στην τελειότητα. Σε λίγο καιρό, ο μαθητής είχε επισκιάσει τον δάσκαλό του. Ο Πέλους ήταν περήφανος που έβλεπε αυτό το μικρό αγόρι να εξελίσσεται σε έναν υπέροχο υπότη. Ο Λάνσελοτ ήταν μόλις 17 ετών όταν η κυρία της λίμνης του χάρισε μια πανέμορφη αστραφτερή ασημένια πανοπλία. «Λάνσελοτ, ήρθε η ώρα να χαράξεις τον δικό σου δρόμο. Πρέπει να επιστρέψεις στη χώρα των Βρετανοειδών και εκεί δεν θα χρειαστεί να πεις το όνομά σου, γιατί σύντομα όλοι θα σε γνωρίζουν για τις πράξεις που αναλαμβάνεις. Σας ευχαριστώ για όλα.
Θα φέρω το όνομα της λίμνης μαζί με το δικό μου και όλη η δόξα που θα έρθει στο δρόμο μου θα περάσει στο λαό του Άβαλον. Ο Λάνσελοτ άφησε πίσω του την εραϊδοχώρα, αλλά κουβαλούσε μαζί του μία κληρονομιά από ευγενή μαθήματα που του παρέδωσαν οι δάσκαλοι του. Το βασίλειο του Άβαλον δεν θα έπαβε ποτέ να βρίσκεται στην καρδιά του. Ο βασιλιάς Αρθούρος και μερικοί από τους υπότες του διέσχιζαν τη χώρα, αφού εξουδετέρωσαν μια εγκληματική συμμορία που μάστιζε την περιοχή. Στους υπότες που συνόδευαν τον βασιλιά περιλαμβάνονταν ο Σερ Μπεντήρ και ο Σερ Γκέιν, αλλά έπεσαν πάνω στον Λάνσελοτ που ερχόταν από την αντίθετη κατεύθυνση. «Μείνετε εδώ όσο θα ανοίγω το δρόμο». «Ανοίξτε δρόμο, αγόρι μου, αλλιώς θα πρέπει να σε πάρω με τη βία». «Αγόρι. Αν εξακολουθούν να με αποκαλούν αγόρι, ίσως το χτύπημα ενός άλλου υπότη να με βοηθήσει να αναγνωριστώ. Την επόμενη φορά μην πεις ότι δεν σε προειδοποίησα». Οι δύο υπότες επιτέθηκαν ο ένας στον άλλο. Η ισχυρή επίθεση του Λάνσελοτ παρέσυρε τον Σερ Γκο από τη σέλα του και εκείνος κύλησε στο γρασίδι. Ο Αρθούρος εξεπλάγει από την ικανότητα του Λάνσελοτ, καθώς ο Σερ Γκο ήταν πολλαπλός πρωταθλητής της κονταρομαχίας. «Υπότι, είσαι τόσο καλός με το σπαθί όσο και με το ακόντιο». Η σεμνότητά μου θα απαιτούσε να πω όχι, αλλά σε αυτή την περίπτωση θα παραβίαζα την αλήθεια. «Τότε ας μονομαχήσουμε». «Είστε σίγουρος γι' αυτό, άρχοντά μου?» «Μην ανησυχείτε. Θέλω να δω γιατί είναι ικανό αυτό το αγόρι». Ο Αρθούρος και ο Λάνσελοτ αντιμετώπισαν και μελέτησαν προσεκτικά ο ένας τον άλλον πριν περάσουν στην επίθεση. Τα σπαθιά τους συγκρούστηκαν και αμφότεροι απέδειξαν ότι ήταν εξαιρετικά επιδέξιοι με τη λεπίδα. «Είστε εξαιρετικά καλός, άρχοντά μου, αλλά η ηλικία επηρεάζει ήδη την ταχύτητά σας». Η ηλικία θρασί αγόρι. Οι χλευασμοί του νεαρού Λάνσελοτ αναστάτωσαν τον βασιλιά και άρχισε να επιτίθεται από θυμό. Τα απερίσκεπτα χτυπήματά του έδωσαν στο νεαρό υπότη ευκαιρίες που δεν μπορούσε να αγνοήσει. «Συγχαρητήρια, νεαρέ υπότη. Η νίκη είναι δική σου». Όταν ο Λάνσελοτ κοίταξε πιο προσεκτικά το σπαθί του Αρθούρου, αναγνώρισε το Εξκάλιμπερ, το μαγικό σπαθί που φύλαγαν οι κυρίες της λίμνης. «Αυτό είναι το Εξκάλιμπερ. Τότε είσαι ο βασιλιάς». «Πώς σε λένε και πώς αναγνώρισες αυτό το σπαθί? Το έχεις ξαναδεί?» «Το όνομά μου είναι Λάνσελοτ της Λίμνης και είδα για πρώτη φορά αυτό το σπαθί στο Άβαλον όταν ήμουν παιδί». Ο Αρθούρος χάρηκε που έμαθε το ιστορικό του υπότη. Τον προσκάλεσε να γίνει μέλος της στρογγυλής τραπέζης του, καθώς ο βασιλιάς δεν είχε συναντήσει ποτέ υπότη με τέτοιες ικανότητες. Ο Λάνσελοτ οδηγήθηκε στο Κάμελοτ, όπου έγινε υπότης του τάγματος της στρογγυλής τραπέζης. Ο Αρθούρος τον σύστησε στη βασίλισσά του και όταν τα μάτια της Γκουέν Ερ και του υπότη συναντήθηκαν, γοητεύτηκαν ο ένας από τον άλλον. Ο Λάνσελοτ ήταν νέος και όμορφος, ενώ η βασίλισσα ήταν η πιο όμορφη γυναίκα που είχε δει ποτέ ο Λάνσελοτ. Κάνοντας χρήση του ένδοξου σπαθιού του, ο Αρθούρος χειροτώνησε τον Σερ Λάνσελοτ της Λίμνης ως τον νεότερο υπότη του. Αλλά πριν προλάβει να πάρει τη θέση του στη στρογγυλή τράπεζα, ο Σερ Λάνσελοτ ξεκίνησε να αναζητήσει τη φήμη, κάνοντας το όνομά του γνωστό σε όλο το βασίλειο του Αρθούρου.